Talk to me, darling, before you throw it away. There's a city of fears that linger all over my naked hands. So many times I said that I love you. Turn my whiskey. Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Το σημερινό επεισόδιο είναι από τα πιο συγκινησιακά φορτισμένο γιατί αφορά ίσως το all time αγαπημένο μου συγκρότημα, τους Tindersticks. Από τη συχνότητα που έχουν έρθει για συναυλίες στη χώρα μας έχουν παίξει συνολικά 19 φορές, αν τις έχω μετρήσει σωστά, σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Διαισθάνομαι ότι είναι και ένα από τα πολύ αγαπημένα groups του ελληνικού κοινού. Προσωπικά τους έχω δει live μόνο τις 4 από αυτές τις 19, σε διαφορετικό χώρο κάθε φορά. Μία στο θέατρο Badminton, μία στο θέατρο του Λυκαβητού, μία στο Ίδρυμα Ωνάση και μία στο θέατρο του Ηρώδου του Αττικού. Το Ηρώδιο δηλαδή. Οι Tindersticks δημιουργήθηκαν από τις τάχτες των Asphalt Ribbons και η ιστορία τους ξεκινάει από το 1991 στο Nottingham της Αγγλίας και σε αυτά τα 30 και κάτι λίγο περίπου χρόνια ζωής τους, με διάλειμμα μία τετραετία εκεί γύρω στο 2003 με 2007, έχουν κυκλοφορήσει 13 studio albums και μαζί με κάποια soundtracks που έχουν γράψει για ταινίες κυρίως της Γαλλίδας σκηνοθέτριας Claire Denis, ξεπερνάνε τα 20, οπότε θα έλεγε κανείς ότι είναι μια πολύ παραγωγική μπάντα. Η αρχική σύνθεση του group ως σεξτέτο ήταν ο Stuart Staples, ο αρχηγός, στη φωνή και τη δεύτερη κιθάρα, David Boulter στα πλήκτρα, ο Neil Fraser στην κιθάρα, Deacon Hinchliffe στο βιολί και στα δεύτερα φωνητικά, Mark Colwell στο μπάσο και ο Al Macaulay στα drums. Σύνθεση η οποία παρέμεινε ίδια για περίπου 12 χρόνια έως και το 2003, οπότε προέκυψαν και οι πρώτες αποχωρήσεις από το group των τριών τελευταίων και μια προσωρινή διάλυση του group. Οι Tindersticks μας έδωσαν τα απόλυτα αριστουργήματά τους κυρίως στην αρχή της καριέρας τους και από τότε και μετά συντηρούν τον μύθο τους βγάζοντας το ένα εξαιρετικό άλμπουμ μετά το άλλο. Όσοι ήθιστε στην παρουσίαση δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums ή τα soundtracks για τα οποία είπαμε πιο πριν, παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει και επίσης όπως είπαμε πιο πριν είναι συνολικά 13. Κανένα από αυτά δεν είναι κακό άλμπουμ, ούτε καν μέτριο, όλα είναι πολύ καλά, από πολύ καλά και πάνω και πάμε να τα δούμε ένα-ένα ευθύς αμέσως ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ του group που είναι το Falling Down a Mountain του 2009. Το πιο αδύναμο άλμπουμ από πλευρά συνθέσεων της μπάντας, ένα άλμπουμ το οποίο μουσικά δεν έχει κάποιο ξεκάθαρο προσανατολισμό και είναι το άλμπουμ που σίγουρα έχω ακούσει και λιγότερο και έχω ευχαριστηθεί και λιγότερο από όλα τα υπόλοιπα. Σε καμία περίπτωση δεν είναι κακό άλμπουμ, θα έλεγα ότι πρόκειται περισσότερο για ένα άλμπουμ με ψιλοσκόρπια τραγουδάκια, κάποια από τα οποία έχουν ένα ψευτοτζάζι χαρακτήρα, όπως το εναρκτήριο το Falling Down a Mountain, το She Rode Me Down είναι λίγο πιο country, ενδιάμεσα υπάρχουν κάποια άγευστα κλασικά instrumental περάσματα, αδιάφορο το single Black Smoke, ενώ τα τραγούδια που ξεχωρίζω πιο πολύ είναι τα Keep You Beautiful, Harmony Around My Table και το Factory Girls. Είναι το μόνο άλμπουμ στο οποίο συμμετέχει σαν μέλος της μπάντας ο σπουδαίος Ιρλανδός μουσικός David Kidd, τον οποίον είχαμε δει ως support act της μπάντας στη συναυλία που έδωσαν στο Badminton το 2009, αλλά και σαν μέλος της ίδιας της μπάντας στη συναυλία του στο Λυκαβητό το Σεπτέμβριο του 2010. I can see it in your eyes. Across Six Leap Years του 2013. Είπαμε όχι συλλογές, αλλά το συγκεκριμένο άλμπουμ συμπεριλαμβάνεται στην επίσημη δισκογραφία του group. Είναι κάτι σαν μια ρετροσπεκτίβα με 7 από τα κομμάτια να συμπεριλαμβάνονται σε παλαιότερα άλμπουμς του group, 2 στο πρώτο προσωπικό άλμπουμ του αρχηγού και ένα που δεν βρήκε ποτέ το δρόμο του για να συμπεριληφθεί σε κάποιο άλμπουμ, το εξαιρετικό What Are You Fighting For. Φυσικά και όλα τα κομμάτια που είναι στο CD είναι εξαιρετικά. She's Gone, Dying Slowly, If You're Looking For A Way Out, Sleepy Song, A Night In, όλα τα κομμάτια. Μικρές οι διαφορές σε σχέση με τις πρώτες εκτελέσεις, απλά είναι λίγο πιο φρέσκες οι εκτελέσεις και τα remix τους. Προφανώς η μπάντα έκανε σκόπιμο πως έπρεπε να κυκλοφορήσει αυτό το δίσκο για να γιορτάσει μια επέτειο που, όπως λέει και ο τίτλος του,
εκτείνεται χρονικά σε 6 δίσεκτα έτη. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση για κάποιον που θέλει να γνωρίσει το group και να πάρει μια πρώτη γεύση από τις μουσικές. Distractions, το τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του group του 2021, που κάθε φορά με κάθε καινούριο άλμπουμ βρίσκουν τρόπο να μας εκπλήξουν και διαφορετικά. Ένα άλμπουμ που κυκλοφόρησε εν μέσω πανδημίας και όλων των άλλων δεινών συνεπακόλουθων αυτής, και ενώ εγώ προσωπικά περίμενα ένα άλμπουμ πολύ πιο σκοτεινό με κυρίως down tempos κομμάτια, παρόλα αυτό το group μας σερβίρει ένα άλμπουμ με αρκετά φρέσκο και πολύ ζωντανό ήχο, και στο οποίο φυσικά και υπάρχει κλασική Tindersticks φινέτσα και αισθητική. Μερικά κομμάτια είναι σχεδόν χορευτικά και με μπόλικο beat, όπως το μεγαλύτερο σε διάρκεια κομμάτι που ηχογράφησε ποτέ το group, το Man Alone, και το οποίο βέβαια από ένα σημείο και μετά γίνεται κάπως κουραστικό, αφού πόσο να αντέξεις το επαναλαμβανόμενο ρεφρέν Can't stop the fade, can't stop the fade, can't stop the fade, can't stop the fade για αρκετή ώρα, και που έχω την αίσθηση ότι μέχρι και ο Στούαρτ κουράζεται από κάποιο σημείο και μετά να την επαναλαμβάνει. Πολύ ιδιαίτερα τα άλλα δύο τραγούδια της πρώτης πλευράς, το κλασικό σε κάθε Tindersticks album αφηγηματικό κομμάτι που εδώ είναι το I Imagine You, και συγκλονιστική εκδοχή του A Man Needs a Maid του Neil Young. Ενώ στη δεύτερη πλευρά έχουμε άλλες δύο διασκευές εξαιρετικά δοσμένες από το group και το άλμπουμ ολοκληρώνεται με δύο classic Tindersticks κομμάτια. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ, όχι από τα συγκλονιστικά τους βέβαια, είναι αρκετά πιο ηλεκτρονικό, έχει πολύ drum machine μέσα, είναι πιο αποκειμενωμένο από τις κλασικές Tindersticks ενορχιστρώσεις, και για να πω τη μαύρη μου αλήθεια, πιο πολύ μου φέρνει σε προσωπικό άλμπουμ του αρχηγού παρά ολόκληρης της μπάντας. The Waiting Room του 2016, άλλο ένα πάρα πολύ καλό και πολύ τίμιο άλμπουμ, αρκετά σκοτεινό, με πάρα πολλές όμορφες μελωδίες, εξαιρετικές συνορχιστρώσεις, οι οποίες είναι από τις πιο minimal που συναντάς σε άλμπουμ του group. Δηλαδή από άποψης γεμισμάτων με πνευστά και έγχορδα που είναι και σήμα κατά τεθέν του group. Κλασική Tindersticks η θεματολογία, έρωτες, χαμένοι έρωτες, ανησυχία και φόβος για την απώλεια, πάρα πολύ δυνατές στιγμές στα Where We Once Lovers, Second Chance Man, How We Entered και Like Only Lovers Can. Πολύ γλυκό το ντουέτο Hey Lucinda με την εκλειπούσα πια Lassa de Sella. Ενδιάμεσα τα απαραίτητα αναζωογονητικά instrumental περάσματα, γραμμένα όλα από τον David Boulter, τον οργανίστα του group, και με ενίοτες παρακτικά φωνητικά από τον Stewart, ειδικά σε κομμάτια όπως τα Help Yourself και The Waiting Room. No Treasure But Hope, το πρώτο τελευταίο άλμπουμ του group του 2019, και μόνο το γεγονός ότι κοντεύουν να κλείσουν 30 χρόνια στο χώρο και καταφέρνουν να μην επαναλαμβάνονται και να μην μας κουράζουν με κάθε καινούργια τους δουλειά είναι τεράστια υπόθεση. Έτσι τουλάχιστον αισθάνομαι εγώ ως φαν του group. Αρκετά φρέσκος ήχος και εδώ, σε κλασικά Tindersticks μονοπάτια, πολύ άρωμα από την πατρίδα μου την Ελλάδα, από το εξώφυλλο που απεικονίζει κομμάτι του Ιωνίου Πελάγους με το νότιο κομμάτι της Λευκάδας, την Κεφαλονιά και την Ιθάκη, όπου ο αρχηγός την έχει για καταφύγιό του τα τελευταία χρόνια και μάλλον εκεί εμπνέεται και γράφει και τα περισσότερα τραγούδια. Το πραγματικά πανέμορφο βίντεο κλιπ του Pink in the Daylight είναι εξ ολοκλήρου γυρισμένο στην Ιθάκη, σκηνοθετημένο από τον ίδιο τον Στούαρτ. Έχουμε μπουζούκι σε κάποια κομμάτια και κάμποσους στίχους που μυρίζουν Ελλάδα. Η φωνή του αρχηγού, όπως πάντα, επιβλητική, τρυφερή, κατανυκτική, πολύ φρέσκια. Μου αρέσουν πάρα πολύ και οι δεύτερες φωνές που κάνουν η Μακίνα και Χάρβιν και που δίνουν ένα πολύ όμορφο χρώμα σε πολλά τραγούδια. Πολύ καλή και η δουλειά των διόσκουρων Neil Fraser και David Boulter, με τις κιθάρες του ο ένας και τα πλήκτρα του ο άλλος αντίστοιχα, και που παίζουν άλλοτε διακριτικό και άλλοτε πρωταγωνιστικό ρόλο. Highlights του άλμπουμ, τα 3 Fall, Pink in the Daylight, Tough Love και το ομότιτλο, εξαιρετικά και τα πολύ ιδιαίτερα See My Girls και Take Care of Your Dreams. Όλο το άλμπουμ όμως είναι πολύ τρυφερό, πολύ γλυκό, είναι εξαιρετικό και ακούγεται όλο πολύ ευχάριστα. The Something Rain από το 2012. Ένα άλμπουμ που ξεκινάει πολύ βάναυσα και άχαρα με ένα 9 λεπτό αφηγηματικό κομμάτι, το Chocolate, το λιγότερο αγαπημένο μου αφηγηματικό κομμάτι του group, αλλά ευτυχώς το πράγμα στρώνει αρκετά έως πάρα πολύ στη συνέχεια με τα Show Me Everything, This Fire of Autumn, A Night So Still, το εξαιρετικό single Medicine, το Come Inside και το Goodbye Joe, ένα από τα πιο ιδιαίτερα instrumental τους,
με το οποίο και κλείνει το άλμπουμ. Πλουραλισμός στους ήχους, ως συνήθως, σαξόφωνα, ξυλόφωνα, αρκετά jazzy διάθεση. Ο για πολλά χρόνια συνεργάτης του group, ο εξαιρετικός πολυοργανίστας Terry Edwards, κάνει πολύ έντονη την παρουσία του σε πολλά κομμάτια με το σαξόφωνο του, και οι Tindersticks εδώ, μετά το προηγούμενο αρκετά μέτριο Falling Down a Mountain, τουλάχιστον στο The Something Rain, ακούγονται πολύ πιο φρέσκοι, ο ήχος τους είναι αρκετά πιο πειραματικός, προσπαθώντας να δώσουν μια άλλη διάσταση στη γλυκύτητά τους αλλά και τη μελαγχολία τους. Να σημειώσω εδώ ότι ο David Boulter, ο οργανίστας του group από τα ιδρυτικά μέλη, θεωρεί ότι αυτό το άλμπουμ είναι ίσως το καλύτερο των Tindersticks. Προφανώς ως insider ίσως να ξέρει κάτι περισσότερο, απ' την άλλη όμως είναι η καθαρά προσωπική του άποψη, όπως και εμείς εδώ καταθέτουμε τη δική μας. Από τα καλύτερα εξώφυλλα δίσκου το έχω μόνιμα επιφάνεια εργασίας στο λάπτοπ μου, στο κινητό μου και στάμπα στο t-shirt μου. Let's take a ride, say goodbye to the city. Waiting for the Moon του 2003, το τελευταίο άλμπουμ πριν την προσωρινή διάλυση του group που θα διαρκούσε περίπου 4 χρόνια. Υπάρχει μια αλλαγή στον ήχο του group σε αυτό το άλμπουμ σε σχέση με τα δύο προηγούμενα που ήταν βουτυγμένα στη soul. Οι Tindersticks προσπάθησαν να κάνουν κάτι διαφορετικό σε αυτό το άλμπουμ, κάτι σαν να ήθελαν να παντρέψουν τις παραδοσιακές συνθετικές τους ευαισθησίες και την ατμόσφαιρα των τριών πρώτων άλμπουμ τους με κάτι που δεν είναι και τόσο ξεκάθαρο τι είναι αυτό και που μάλλον δεν τους βγήκε ιδιαίτερα. Παρ' όλα αυτά, συζητητή πρόκειται για ένα εξαιρετικό άλμπουμ από τα πιο σκοτεινά τους, με έντονο το αίσθημα της απώλειας, με φοβερές κομματάρες μέσα, ιδιαίτερα τα Sometimes It Hurts και My Oblivion, το οποίο χόρεψα και στο γάμο μου. Σε δύο κομμάτια του δίσκου κάνει πρώτη φωνή ο Deacon Hinchliffe, ο οποίος έχει με εξαιρετική φωνή και τα αποδίδει εξαιρετικά. Τα Until the Morning Comes και Sweet Memory απλά είναι λίγο αμήχανο για Tindersticks να μην είναι στα lead vocals ο αρχηγός. Πολύ γλυκό και το ντουέτο του αρχηγού με τον Deacon στο Trying to Find a Home. Το 448 ψύχωσης στα χνάρια των Ballad of Tindersticks και My Sister, αλλά είναι πολύ πιο εφιαλτικό και θορυβώδες αφηγηματικό κομμάτι. Overall, εξαιρετικό άλμπουμ, αλλά όχι κοντά στην κορυφή. Μετά από αυτό ακολούθησε παύση εργασιών για κάμποσα χρόνια. Η κάτω τριάδα αποχώρησε, η πάνω τριάδα έμεινε και συνέχισε την εξαιρετική πορεία του group. Can Our Love από το μακρινό πλέον 2001, άλλο ένα καταπληκτικό άλμπουμ. Οι soul επιρροές που έχουν ξεκινήσει από το προηγούμενο άλμπουμ, από το Simple Pleasure, συνεχίζουν να εμφανίζονται και εδώ με πολύ εμβληματικά κομμάτια, πολύ δεμένες ενορχιστρώσεις, ως συνήθως και κλασική Tindersticks ηλεκτρισμένη ατμόσφαιρα. Το άλμπουμ ξεκινάει με το πιο καταθλιπτικό ίσως τραγούδι που έγραψε ποτέ η μπάντα, το συγκλονιστικό Dying Slowly, μια πραγματική οδή στη σπατάλη χρόνου που έχουμε κάνει στη ζωή μας και στο πόσο μπορεί να έχουμε παρατήσει και αδικήσει τον εαυτό μας στην πορεία μας, στο χώρο και το χρόνο για διάφορους λόγους. Καταπληκτικό το ντουέτο παύλα διάλογος του Stuart με τον Deacon στο People Keep Coming Around, σε ένα από τα πιο up-tempos κομμάτια της μπάντας και του άλμπουμ. No Man in the World και Can Our Love, δύο απίστευτα τρυφερές αλλά και ταυτόχρονα πολύ δυνατές μπαλάντες. Sweet Release, Chilly Time, εξαιρετικά κομμάτια. Γενικά, εκτός από το Trickling που προφανώς κάποιο λόγο έχει που βρίσκεται εκεί, όλα τα υπόλοιπα τραγούδια του δίσκου είναι εξαιρετικά. Το στοιχείο του Can Our Love που στέκομαι περισσότερο είναι ότι εδώ υπάρχουν μεγάλα σε διάρκεια κομμάτια. Είναι ίσως το άλμπουμ με τα περισσότερα σε μεγάλη διάρκεια κομμάτια, κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Φανταστικό άλμπουμ. Simple Pleasures του 1999. Με το άλμπουμ αυτό συντελείται η μεγαλύτερη στροφή και το πρώτο transition στον ήχο του group σε πιο soul μονοπάτια. Αυτός ο καινούριος soulful αέρας αλλαγής φαίνεται πολύ έντονα σε κομμάτια όπως το πολύ εύθραυστο If She's Torn, τα Before You Close Your Eyes και I Know That Loving με τα πολύ όμορφα γυναικεία background vocals, αλλά και από το If You're Looking For A Way Out, διασκευή μιας σχετικά μικρής εμπορικής επιτυχίας στον Odyssey από το 1980 και το οποίο οι Tindersticks το μετασχηματίζουν σε μια μπαλάντα εκπληκτικής τρυφερότητας. Το άλμπουμ βέβαια έχει ήδη ξεκινήσει με ένα από τα πιο up-tempos κομμάτια που έγραψε ποτέ η μπάντα, το πολύ δυνατό single Can We Start Again, που είναι και το highlight βέβαια του άλμπουμ και κλείνει με μια εκπληκτική
ηλεκτρισμένη μπαλάντα με επίσης γυναικεία background vocals, αλλά και από τον Deacon, το CFGF. Έχει κλείσει λοιπόν ο κύκλος των 3 πρώτων σχετικά βαριών άλμπουμς του group, αισθητά μικρότερη διάρκεια αυτού του δίσκου και δεν ξέρω αν κόστισε στους Tindersticks πολλούς fans αυτή η στροφή, όπως έχει ομολογήσει και ο ίδιος ο David Balder σε μια συνέντευξή του. Εμένα πάντως αυτό το άλμπουμ μου αρέσει υπερβολικά και είναι ένα άλμπουμ στο οποίο επιστρέφω πάρα πολύ συχνά. Τώρα εντάξει, μην φαντάζεσαι ότι έχει αλλάξει και τελείως ο ήχος του group σε αυτό το άλμπουμ. Η ατμόσφαιρα παραμένει κατανυκτική, ο ερωτισμός συνεχίζει να ξεχυλίζει, η ρομαντική απελπισία περιφέρεται διάχυτη, το πάθος και η τρυφερότητα χρωματίζουν το μεγαλύτερο μέρος του Simple Pleasure. Από τα πιο τρυφερά και συγκινητικά άλμπουμ στον Tindersticks, εξαιρετικό άλμπουμ που πόσες φορές το είπα, έχω γίνει κουραστικός. Όλα τα κομμάτια είναι πάρα πολύ όμορφα, όπως επίσης πολύ όμορφο και το σκοτεινό εξώφυλλο με την ολόγυμνη έγκυο. The Hungry Show, το πρώτο άλμπουμ μετά την επανενεργοποίηση του group το 2007 και μετά από μια σχεδόν τετραετή-πενταετή παύση εργασιών, κατά την οποία ο αρχηγός κυκλοφόρησε 2 solo albums και με τα μισά μέλη πλέον να είναι στην εξέδρα. Δυστυχώς έχει αποχωρήσει και ο Deacon Hinchliffe, ο οποίος έχει αφήσει δυσαναπλήρωτο κενό, καθώς επίσης και οι Colwell και Macaulay, οι οποίοι αντικαταστάθηκαν από τους Dan McKenna στο μπάσο και Thomas Bellon στα drums αντίστοιχα. Αιτία των αποχωρήσεων η ασυμφωνία χαρακτήρων που προέκυψε μετά το Waiting for the Moon ως προς την πορεία που θα ακολουθούσε το group. Παρόλες τις ανακατατάξεις, το The Hungry Show είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ και βρίσκει τους νέους Tindersticks σε εξαιρετική φόρμα. Το πιο γλυκό rock and roll μουρμουριτό επιστρέφει αμήλικτο, η φωνή του αρχηγού Stuart Staples σε μεγάλη φόρμα, αδράχνουν τα βιολιά και το πιάνο τους, από εδώ οι εξοχές, από εκεί τα χρωματιστά τοπία, πετάνε και μια ρούμπα ενδιάμεσα, ένα slow rock παρακάτω, οι ενορχιστρώσεις όλες περίτεχνες, ενδιάμεσα τα κλασικά νοχελικά instrumental περάσματα. Όλα τα τραγούδια που βρίσκονται προς το τέλος του άλμπουμ μου βγάζουν απίστευτα συναισθήματα ανακούφισης και λύτρωσης, κάτι σαν μια ψυχική κάθαρση. Όλος ο δίσκος ακούγεται μονορούφι, highlights βέβαια το Yesterdays and Tomorrows, το The Other Side of the World με το οποίο άνοιξαν την τελευταία του συναυλία στην Αθήνα στο Ηρώδειο και όλα τα κομμάτια από το Mother Dear και μέχρι το τέλος. Τώρα αν είσαι φαν του ή γνώστης των Tindersticks θα έχεις καταλάβει ότι στις 3 πρώτες θέσεις είναι τα χρονολογικά 3 πρώτα albums του group, τα οποία είναι και τα 3 καταπληκτικά, είναι αριστουργήματα, είναι τέλεια albums και απλά για τις ανάγκες του βίντεο θα τα τοποθετήσω σε μια σειρά. The First Tindersticks Album, το αριστουργηματικό ντεμπούτο άλμπουμ των Tindersticks που το περιοδικό Melody Maker το ψήφισε άλμπουμ της χρονιάς για το 1993. Τεράστιο σε διάρκεια, διαρκεί κοντά 78 λεπτά, πράγμα πολύ τολμηρό για ντεμπούτο άλμπουμ ροκ συγκροτήματος, ένα εντελώς ρηξικέλευθο άλμπουμ, τελείως έξω από τα έως τότε στερεότυπα της pop και της rock αισθητικής, ένα είδος μουσικής που αν μπορεί να περιγραφεί βέβαια είναι ένα μείγμα Walker Brothers και Scott Walker με λίγη αποτυχλήψη των Nick Cave and the Bad Seeds και τον Bell and Sebastian και αρκετές δόσεις Ennio Morricone και Divine Comedy. Όλο το προαναφερθέν μείγμα βέβαια είναι απλά μια μυρωδιά του τι είναι Tindersticks και δεν σημαίνει τίποτα, γιατί οι Tindersticks είναι οι Tindersticks και είναι ένα group, μια κατηγορία μόνοι τους. Κατανυκτική, σκοτεινή, μυστηριακή και αγαπησιάρικη ατμόσφαιρα πνιγμένη από μπόλικο αλκοόλ, πνευστά και έγχορδα με πρώτο και καλύτερο το παραπονιάρικο βιολί του Deacon Hinchliffe. Το πρώτο άλμπουμ των Tindersticks είναι πιο άγουρο και πιο πρωτόγονο σε σχέση με τα δύο επόμενα άλμπουμς τους, καθώς επίσης και η διακριτικά χαμηλή ειρηνική φωνή του Stuart είναι ακόμα σχετικά άγουρη, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι για αυτές τις δικαιολογίες σε κάθε επίπεδο σύγκρισής του σε σχέση με τα άλλα δύο άλμπουμς που τα έχω παραπάνω στη λίστα, απαραίτητα αυτό εδώ το άλμπουμ χάνει. Εδώ υπάρχουν τα City Sickness, Patchwork και Marbles από τα πρώτα έξοχα hits του group. Το Jism είναι ένα τραγούδι που άρεσε πολύ στο ελληνικό κοινό, που το ζήταγε επίμονα στις περισσότερες συναυλίες που έδωσε το group στα μέρη μας.
Εμένα πάλι σε αυτό τον οριμαγδό ρομαντικής κομψότητας και μαγευτικής ατμόσφαιρας, εκτός από τα προαναφερθέντα τραγούδια, μου αρέσουν πιο πολύ τα Hair, Tide και Tie Dye που στην ουσία είναι το ίδιο τραγούδι, και βέβαια το συγκλονιστικό Raindrops, ένα από τα καλύτερα τραγούδια της μπάντας. Είναι από τα albums που είναι ανεξάντλητο, αν το λατρέψεις δεν θα το βαρεθείς ποτέ, δεν θα σε απογοητεύσει ποτέ και κάθε φορά που θα το ακούς θα ανακαλύπτεις και κάτι καινούριο. Απόλυτη λατρεία για το πρώτο άλμπουμ των Tindersticks. I had shoes full of holes when you first took me in. She lost the use of the right side of her body. I'm not waking in the morning. Το δεύτερο άλμπουμ των Tindersticks. Από εκεί που σταμάτησε ο πρώτος, συνεχίζει ο δεύτερος ομώνυμος δίσκος των Tindersticks. Να μην γίνομαι και κουραστικός, ισχύουν ακριβώς τα ίδια που ισχύουν και με τον πρώτο. Επίσης αριστουργηματικό άλμπουμ, αρκετά πιο όριμο από τον πρώτο. Οι ενορχιστρώσεις και οι συνθέσεις είναι εκνευριστικά τέλειες. Η μπάντα είναι απίστευτα δεμένη και το παραμύθι το πάνε ένα βήμα πιο μπροστά. Καθώς σε κάθε άλμπουμ των Tindersticks υπάρχει και ένα αφηγηματικό κομμάτι, για μένα στο Tindersticks 2 υπάρχει το καλύτερο από όλα αυτά και είναι βέβαια η φανταστική 8λεπτη ιστορία της αδερφής του Stuart, το My Sister δηλαδή, μια απίστευτη ιστορία πόνου και θλίψης. Πολλά κομμάτια από αυτό το άλμπουμ, όπως τα A Night In, She's Gone και το Sleepy Song, τα παίζουν ακόμα στα live τους, και μαζί με τα Snowy in F Sharp Minor, το Talk To Me, το No More Affairs, το Tiny Tears, το ντουέτο Traveling Light με τη θεά Carla Torgerson, τον Walkabouts, το ντουέτο Cherry Blossoms του Stuart με τον εαυτό του, και ενδιάμεσα τα απαραίτητα instrumental διαλύματα σου δίνουν την αίσθηση ότι κάθε φορά που ακούς αυτό το άλμπουμ κάνεις και ένα διαφορετικό ταξίδι, ή είναι σαν να συνθέτεις τα κομμάτια ενός puzzle και στο τέλος να παίρνεις κάθε φορά διαφορετική εικόνα. Πολύ βαθύ συναίσθημα αποπνέει και το δεύτερο άλμπουμ του group. Προσωπικά επιστρέφω σε αυτό πάρα πολύ συχνά, είναι από τα πιο αγαπημένα μου άλμπουμς όλων των εποχών. Doesn't that rented room? Yeah, we stumbled through. I could take all that crazy out of you. That's what I loved you for. There's a city feels that linger. I love a man that can't end. Και βέβαια στην κορυφή των άλμπουμ των Tindersticks, το Curtains του 1997, ο τρίτος δίσκος του group. Εδώ ίσως και να ισχύει αυτό που λένε ότι η πρώτη αγάπη είναι και η παντοτινή. Μέσω του Curtains γνώρισα τους Tindersticks, μέσω του Curtains τους λάτρεψα, και με αυτό το άλμπουμ κλείνει μια τριλογία αριστουργηματικών διπλών άλμπουμς που όμοιά της δεν πρέπει να υπάρχει στην rock and roll ιστορία. Δεν νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει άλλο group στην rock and roll εγκυκλοπαίδεια που τα τρία πρώτα του άλμπουμ να είναι διπλά και να είναι και τα τρία αριστουργήματα. Μετά από αυτό το άλμπουμ βέβαια τίποτα δεν θα είναι το ίδιο, η μπάντα θα πάρει άλλο δρόμο, θα εξερευνήσει και θα διαβεί άλλα μουσικά μονοπάτια, επίσης μαγευτικά, και πράττει πάρα πολύ καλά. Το Curtains συμπυκνώνει μέσα του όλες τις ποιότητες των Walker Brothers και Scott Walker που λέγαμε πιο πριν, ροκάρει σαν εκρεμές μόνο του στο χώρο και το χρόνο του rock and roll, η φωνή του Stuart μεστομένη πια, οι rock ενορχιστρώσεις με τα πνευστά και τα έγχορδα υπεράνω πάσης περιγραφής, το συναίσθημα ξεχυλίζει, το πάθος, ο ερωτισμός, η ευαισθησία, η μελωδία, η κατάμειξη, το αλκοόλ, όλα στο μέγιστο βαθμό, όλα όσα χρειάζονται για να χαρακτηρίσεις το Curtains, το απόλυτο αριστούργημα του group. Αυτά ήταν τα 13 άλμπουμ των Tindersticks, μία από τις πιο ιδιαίτερες και λατρεμένες, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα μας, σύγχρονες μπάντες της ευρύτερης rock σκηνής, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Όλα όμως τα λατρεύω το ίδιο, γιατί η Tindersticks αισθητική είναι μία και μοναδική στη rock μουσική, και πάντα για όλα αυτά τα άλμπουμ θα έρθει η στιγμή που θα περάσουν ξανά και ξανά από το πλατό του pick-up μου ή από το CD player. Στη συλλογή μου βέβαια για το group φυλάω με ξεχωριστή ευλάβεια κάποια εξώφυλλα περιοδικών, όπως εδώ το εξώφυλλο του τεύχους Δεκεμβρίου του 1997 του Pop και Rock, και καθώς και κάποια εισιτήρια συναυλιών, αυτό εδώ από τη συναυλία στο Badminton, μάλλον αυτό εδώ από τη συναυλία στο Badminton και αυτό εδώ το εισιτήριο από τη συναυλία του στο Λυκαβητό. Όσο υπήρχαν ακόμα
εισιτήρια, γιατί από ένα σημείο και μετά τα σταματήσανε και αυτά. Τώρα για κάποιον που θέλει να κάνει μια εισαγωγή στους Tindersticks, χωρίς να τρομάξει βέβαια, γιατί δεν είναι και από τα πιο εύκολα group στην ακρόαση, εκτός από το Across Ships Leap Years, για το οποίο είπαμε στην αρχή του βίντεο, μια πολύ καλή συλλογή με singles, B-sides και κάποια rarities των Tindersticks είναι το Donkeys 1992-1997, την οποία και συστήνω ανεπιφύλακτα. Υπάρχει βέβαια και άλλη μια συμπαθητική συλλογούλα, το Working for the Men, που για κάποιο λόγο δεν τη συστήνω και ιδιαίτερα, και επίκειται και ένα άλμπουμ παύλα συλλογή που περιέχει και κάποια κυκλοφόρητα τραγούδια, η οποία μέχρι τη στιγμή που μιλάμε δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Να είστε καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.